Όπως σας έχω πει, θέλω να σας ξεκινώ πάντα με την καλή πράξη της ημέρας. Και θα ξεκινήσουμε με τη μητέρα της Βασιλικούλας, την Ελένη Τσόνη, που δεν είναι πια στη ζωή, αλλά εκείνη κάνει σπουδαία πράγματα. Δείτε. Με συγκίνηση και ενθουσιασμό πραγματοποιήθηκε στην Καλαμαριά Θεσσαλονίκης η μεγάλη δράση ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης για την καρδιοπνευμονική αναζωογόνηση στο πλαίσιο της Παγκόσμιας ημέρας επανεκκίνησης της καρδιάς. Η εκδήλωση ήταν αφιερωμένη στη Βασιλική Κόμνου, στο 15χρονο κορίτσι που έφυγε από τη ζωή όταν την πρόδωσε η καρδιά της μετά από μάχη 2,5 ετών που έδωσε. Από τότε σκοπός της ζωής της μητέρας της, μέσα από το Σύλλογο Αγάπη, είναι η αγορά και η δωρεά απεινιδωτών ώστε να σωθούν περισσότερες ζωές. Αποφασίσαμε να κάνουμε αυτή τη μεγάλη γιορτή, κάτι κάνουμε σωστά. Γιατί για να μαζευτούν τόσα παιδιά σήμερα, αυτό είναι πολύ πολύ σημαντικό. Τα παιδιά έχουν πολύ δύναμη. Έχουν τη δύναμη και δεν φοβούνται να πούνε θα βοηθήσω, γιατί θέλει θάρρος για να πας να βοηθήσεις. Περισσότεροι από 500 μαθητές και μαθήτριες όλων των σχολικών βαθμίδων συμμετείχαν ενεργά στη γιορτή ζωής, μαθαίνοντας βήμα-βήμα τις τεχνικές κάρπα από πιστοποιημένους εθελοντές εκπαιδευτές. Ο Σύλλογος Αγάπη μέχρι σήμερα έχει προσφέρει 30 απεινιδωτές σε σχολεία, αθλητικούς χώρους και κοινότητες. Βλέπετε, είναι κατάμεστη η αίθουσα του γυμναστηρίου μας, γιατί θέλουμε, πραγματικά έχουμε βάλει στόχο Καλαμαριά να γίνει μια ασφαλής πόλη. Αυτή είναι μια μέρα για τη ζωή, είναι μια μέρα στην οποία τα παιδιά μας έχουν έρθει για να παρακολουθήσουν και κάποια μαθήματα σε σχέση με τις πρώτες βοήθειες σε περιπτώσεις αυτές που αναφέρεται η κάρπα. Εγώ ήμουνα τυχερή γιατί στις 21 Δεκεμβρίου του 2024 έκανα το σεμινάριο και σε λίγες μέρες μετά τις γιορτές απευθείας στις 15 Γενάρη, επειδή είμαι εκπαιδευτικός φυσικής αγωγής, την ώρα του μαθήματός μου συνέβη αντίστοιχο περιστατικό με παιδί να καταρρεύσει χωρίς φυγμό και αναπνοή. Μας βοήθησε το ότι είχαμε τόσο πρόσφατο και μας βοήθησε το πόσο αναλυτικά είχαμε εκπαιδευτεί, με αποτέλεσμα το παιδί να επανέλθει. Είναι καλά τώρα, είναι στο σχολείο, το χαιρόμαστε. Έτσι, μπράβο, το θετικό μήνυμα της ημέρας. Όπως σας έχω πει, θέλω να σας ξεκινώ